Καταλάβατε τι εννοούσε ο κύριος Ρουπακιώτης, κύριε Σταυρογιαννάκη? Εννοούσε, επειδή οι τύποι αυτοί έχουν κάνει όλα αυτά που έχουν κάνει, υπάρχουν ανθρώπινες οργανώσεις, υπάρχει το Συμβούλιο της Ευρώπης, υπήρχε εδώ όχι για ελληνοεβραϊκές, ακούστε. Και πολύ καλά, δεν το είπε με την έννοια. Επιτρέψτε μου, δεν μίλησε. Μην αλλοιώνετε όσα είπε ο κύριος Ρουπακιώτης. Όχι, δεν αλλοιώνω τίποτα. Επιτρέπετε, είπατε αυτό που θέλετε να πείτε. Είπε ότι το Κεντρικό Ισραηλιτικό Συμβούλιο, όταν λέγανε τις αθλιότητες κατά των Εβραίων, είχε διαμαρτυρηθεί. Είπε ότι υπήρχαν ξένες πιέσεις. Δεν είπε τέτοιο πράγμα. Μα είπε, αυτό ακριβώς είπε. Σιγά μην έβαλε και συνωμοσιολογία. Είπε ότι το Κεντρικό Ισραηλιτικό Συμβούλιο, το Συμβούλιο της Ευρώπης, ότι οι ελληνοαμερικανικές οργανώσεις πίεσαν, και πολύ καλά έκαναν και πίεσαν από πλευράς δικαιωμάτων, επειδή αυτοί οι τύποι που εσείς υπερασπίζετε και οι άλλοι έχουν πει αυτές τις αθλιότητες, εκτός από τις αθλιότητες που έχουν κάνει. Αυτό ακριβώς είπε ο κύριος Ρουπακιώτης. Μην αλλοιώνετε και πάτε να σπεκουλάρετε με τις ανοησίες που είδαμε στα site της Χρυσής Αυγής και δεν ξέρω που αλλού. Ακούστε, εγώ δεν είδα σε κανένα site. Ναι, της Χρυσής Αυγής στο site. Αυθεντικά. Να σας το ξαναπώ. Να μου το ξαναπείτε, αλλά να καταλάβετε τι είπε ο άνθρωπος. Όχι εγώ, να καταλάβω. Και πολύ καλά γίνονται οι πιέσεις. Έχω το κείμενο από και οι οργανώσεις δικαιωμάτων πιέσανε και το Κεντρικό Ισραηλιτικό Συμβούλιο. Όμως πέρα από αυτό, πολύ καλά κάνουν όλοι αυτοί και πιέσανε. Δεν πρόκειται να συμφωνήσετε. Και από πλευράς δικαιωμάτων πιέζουν. Ακούστε, όποιος πει ότι αυτή η ιστορία δεν έχει πολιτικές προεκτάσεις. Ποιες είναι οι πολιτικές προεκτάσεις? Ποιες είναι οι πολιτικές προεκτάσεις? Για πείτε μας τες. Ποιες είναι? Διώκονται οι ιδέες τους? Ποιες είναι? Ενοχλήθηκαν οι Αμερικανοί από τις... Από τι? Για πείτε. Γιατί η ανοησία πρέπει να έχει κάποια όρια. Ακούστε με να δείτε. Εκείνο το οποίο εγώ άκουσα ως τα τώρα από τα μέσα μαζικής και σας το είπα, ενημέρωσης, είναι ότι βρέθηκαν φωτογραφίες στο σπίτι του παπά, βρέθηκαν κείμενα, βρέθηκαν το ένα το άλλο. Αυτά τι συλλέγει φωτογραφίες του Χίτλερ. Αυτά σε τι ανάγονται? Είναι ωραία και σας λέω εγώ το εξής. Είναι εγκληματικό, είναι ποινικοποιημένος, κύριε Σταυρανάκη, ο ναζισμός. Είναι ποινικοποιημένος. Πού, στην Ελλάδα? Σε όλο τον κόσμο. Εδώ δεν παραδέχονται. Εδώ δεν παραδέχονται. Εδώ, κύριε, είναι ποινικοποιημένος. Θα είναι σε λίγο καιρό. Άμα θα είναι λοιπόν, αν θέλετε, κύριε Παπαδόπουλε, μισό λεπτό. Να ενημερώνετε καλύτερα τον πελάτη σας, γιατί τη μία έχει όλα αυτά που έχει στο σπίτι του και την άλλη λέει δεν είναι ναζί. Ας αποφασίσει τι είναι. Ας αποφασίσει τι είναι. Αυτό είναι. Ακούστε, κύριε Παπαδόπουλε, επειδή κάνουμε δημοσία κουβέντα και σας είπα δεν μ' αρέσει. Αλλά δεν θα κάνω σπέκουλα υπέρ του ναζισμού. Ακούστε, κύριε, ακούστε να δείτε. Ακούω. Αν θέλετε να αντιληφθείτε 5 πράγματα. Ναι, παρακαλώ. Όλος ο κόσμος έξω, και πιστεύω ότι τον ζείτε, αντιλαμβάνεται τι συμβαίνει και πού στοχεύουν όλα αυτά. Πού? Και εγώ δεν είμαι εκείνος ο οποίος θα πω ότι κακώς κάνει κάποιος και στοχεύει κάπου. Εκείνο που έχω να σας πω είναι το εξής. Ότι ο τρόπος αυτός για να ξουδετερωθεί ή άτομο ή κόμμα ή οτιδήποτε δεν είναι ο καλύτερος.